Η Πέπα έχει κόκκινες σπυράκια στο πρόσωπο. Μαμά, δεν νιώθω πολύ καλά. Πω, Πέπα, δεν φαίνεσαι πολύ καλά. Μην ανησυχείτε, θα πάρω το γιατρό καφέ αρκούδο. Γιατρός καφέ αρκούδος, παρακαλώ. Η Πέπα δεν είναι καλά. Το πρόσωπό της γέμισε κόκκινα σπυράκια. Βάλτε την Πέπα στο κρεβάτι και έρχομαι αμέσως να τη δω. Ο γιατρός καφέ αρκούδος ήρθε να κάνει καλά την Πέπα. Γεια σου, Πέπα. Πώς είσαι σήμερα? Δεν είμαι πολύ καλά. Βγάλε τη γλώσσα σου, παρακαλώ. Δεν είναι κάτι σοβαρό. Η Πέπα έχει βγάλει εξάνθημα. Χρειάζομαι φάρμακα. Το εξάνθημα θα φύγει γρήγορα. Αλλά αν θέλεις, μπορώ να σου δώσω λίγο φαρμακάκι. Ναι, γιατρέ. Δυστυχώς, η γεύση του δεν είναι πολύ ωραία. Σε παρακαλώ, άνοιξε καλά. Ιαχ, αειδιαστικό. Α, είσαι πολύ γενναίο γουρουνάκι που το ήπιες όλο. Η Πέπα πρέπει να μείνει στο κρεβάτι. Θα περάσω αργότερα να δω αν είναι καλύτερα. Μπορεί να δεχτεί επισκέψεις. Α, βέβαια, μπορεί να δεχτεί επισκέψεις. Το εξάνθημα δεν είναι μεταδοτικό. Γεια σας. Γεια σας, γιατρέ καφέ αρκούδε. Μαμά, μπορώ να σηκωθώ τώρα? Ο γιατρός καφέ αρκούδος λέει ότι πρέπει να μείνεις για λίγο στο κρεβάτι. Oh, μα είναι τόσο βαρετό. Ο γιατρός είπε ότι μπορείς να δεχτείς επισκέψεις. Μπορεί να έρθει να με δει η Σούζη Προβατίνα. Η Σούζη Προβατίνα είναι η καλύτερη φίλη της Πέπα. Θα πάρω τη μαμά της Σούζη Προβατίνας. Γεια σας, κυρία Γουρουνίτσα. Μπορεί η Πέπα να μιλήσει στη Σούζη? Γεια σου, Σούζη. Γεια σου, Πέπα. Δεν είμαι πολύ καλά. Έχω κόκκινα σπυράκια στο πρόσωπο. Ήρθε ο γιατρός να σε δει? Ναι, ήρθε στο σπίτι ο γιατρός καφέ αρκούδος. Είπε ότι δεν είμαι πολύ καλά και ότι είμαι πολύ γενναία. Ώστε είσαι στα αλήθεια άρρωστη. Ναι, ναι. Δεν το κάνω στα ψέματα. Πρέπει να μείνω στο κρεβάτι. Του Τζόρτζ του αρέσουν τα κάστρα. Το κάστρο των ανέμων ακούγεται κάπως βαρετό για τα αγόρια. Όχι, Πέπα, θα το λατρέψεις. Έχει υπέροχη θέα από την κορυφή του κάστρου των ανέμων. Μπορείς να δεις το σπίτι της γιαγιάς και του παππού. Wow, πάμε! Εγώ θα διαβάζω το χάρτη και η μαμά Γουρουνίτσα θα οδηγεί. Είσαι σίγουρος? Όποτε διαβάζεις εσύ το χάρτη, πάντα χανόμαστε και μετά είσαι κακόκεφος. Δεν πρόκειται να χαθούμε και δεν θα είμαι κακόκεφος. Κάστρο των ανέμων, σου ερχόμαστε. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα. Αρκετό. Oh. Θέλετε να παίξουμε ένα παιχνίδι? Ναι, αμέ. Έλα να παίξουμε μαντέματα. Εντάξει, αρχίζω πρώτος. Ο παπάς Γουρουνάκης πρέπει να κοιτάξει κρυφά κάτι και οι άλλοι πρέπει να μαντέψουν τι είναι. Έχω βάλει κάτι στο μάτι και αυτό το κάτι είναι κόκκινο. Ναι, το φόρεμά μου είναι κόκκινο. Όχι, δεν είναι το φόρεμά σου. Το αυτοκίνητο. Ακριβώς, το κόκκινο αυτοκίνητό μας. Η σειρά μου. Έχω βάλει κάτι στο μάτι και είναι γαλάζιο. Η γαλάζια μπλούζα του Τζόρτζ. Όχι. Είναι κάτι μέσα στο αυτοκίνητο? Όχι, να σου πω. Ναι. Ο ουρανός είναι γαλάζιος. Κέρδισα! Μπαμπά Γουρουνάκη, μήπως ξέρεις που είμαστε? Ξέρω ακριβώς που είμαστε. Μόνο που αυτός ο δρόμος δεν μοιάζει καθόλου με τον δρόμο στο χάρτη. Ω, μπαμπά Γουρουνάκη, χαθήκαμε. Δεν χαθήκαμε. Και πώς πάνε στο κάστρο των ανέμων από εδώ? Δώσ' μου μια στιγμούλα. Το βρήκα. Να πάρουμε τη γιαγιά και τον παππού. Δεν χρειάζεται να πάρεις τη γιαγιά και τον παππού. Εγώ θα μας πάω στο κάστρο, ακόμα και αν μου πάρει μια μέρα. Σήμερα πρέπει να φτάσουμε. Ήρθε η Χλόη! Η θεία Γουρουνίτσα έφερε τη Χλόη στο σπίτι της Πέπα για να περάσει εκεί την ημέρα της. Η Χλόη είναι ξαδέρφη της Πέπα και του Τζόρτζ. Η Χλόη είναι λίγο μεγαλύτερη από την Πέπα και τον Τζόρτζ. Γεια σου, Χλόη! Γεια σου, Πέπα. Γεια σου, Τζόρτζ. Τα λέμε σε λίγο. Θέλετε να παίξουμε ένα παιχνίδι? Ναι, να παίξουμε κυνηγητό. Στην Πέπα αρέσει να παίζει κυνηγητό. Ακόμα κυνηγητό παίζετε. Είναι για μικρά παιδιά αυτό το παιχνίδι. Παίζουμε κυνηγητό επειδή αρέσει πολύ στο Τζόρτζ. Εντάξει, ας παίξουμε για τον Τζόρτζ.
Παίζετε με τους κανονικούς κανόνες ή με τους μορουδίστικους? Με τους κανονικούς. Αρχίζω πρώτη. Πέπα, κυνηγάς. Πιάσε με αν μπορείς. Κυνηγάει η Πέπα. Πρέπει να πιάσει τη Χλόη και τον Τζόρτζ. Δεν μπορείς να με πιάσεις. Τζόρτζ, θα σε πιάσω εύκολα. Είσαι τόσο μικρός. Δεν είναι δίκαιο. Βοηθάς ο Τζόρτζ. Ναι, γιατί είναι μικρούλης. Θέλεις να σε βοηθήσω? Όχι, δεν χρειάζομαι βοήθεια. Είμαι μεγάλο κορίτσι σαν εσένα. Εμπρός λοιπόν, Πέπα. Έλα να μας πιάσεις. Δεν θα μας πιάσεις. Δεν θα μας πιάσεις. Είναι χαζό αυτό το παιχνίδι. Μπορούμε να παίξουμε κάτι άλλο. Ωραία. Ξέρω ένα πολύ καλό παιχνίδι για μεγάλα παιδιά. Λέγεται Πονηρία Λεπού. Πονηρία Λεπού. Θέλω να παίξω Πονηρία Λεπού. Τι είναι? Ο ένας κάνει την αλεπού και οι άλλοι πάνε σιγά προς το μέρος του. Εγώ θέλω να κάνω την αλεπού. Η Πέπα κάνει την πονηρή αλεπού. Όσο έχει γυρισμένη την πλάτη, οι άλλοι κινούνται προς το μέρος της. Αλλά αν η Πέπα γυρίσει και δει κάποιον να κουνιέται, αυτός πρέπει να ξαναπάει πίσω. Τζόρτζ, σε είδα κουνήθηκες. Πήγαινε πίσω. Σε έπιασα. Κέρδισα. Κουνήθηκες πιο νωρίς, δεν ήμουν έτοιμη. Οι κανόνες λένε ότι μπορώ να κουνηθώ όποτε θέλω. Σωστά, Τζόρτζ? Χωρίς τα γυαλιά, τον μπαμπάς Γουρουνάκης δεν μπορεί να διαβάσει την εφημερίδα του. Είναι γελίο. Δεν βλέπω τίποτα. Κάπου θα τα βάλατε τα γυαλιά μου. Θυμάσαι που τα βάζει συνήθως, μπαμπά Γουρουνάκη? Όταν δεν τα φοράω, τα βάζω πάντοτε στην τσέπη μου. Αλλά δεν είναι εκεί τώρα. Μπαμπά, θες να σε βοηθήσουμε να βρεις τα γυαλιά σου? Καλή ιδέα, Πέπα. Αν τα βρεις, ο μπαμπάς θα πάψει να είναι τόσο κακόκεφος. Δεν είμαι κακόκεφος. Η Πέπα και ο Τζόρτζ ψάχνουν για τα γυαλιά του μπαμπά Γουρουνάκη. Η Πέπα ψάχνει κάτω από την εφημερίδα. Αλλά τα γυαλιά του μπαμπά Γουρουνάκη δεν είναι εκεί. Ο Τζόρτζ κοιτάζει επάνω στη τηλεόραση. Αλλά τα γυαλιά του μπαμπά Γουρουνάκη δεν είναι εκεί. Πάμε επάνω στην κρεβατοκάμαρα της μαμάς και του μπαμπά. Η Πέπα και ο Τζόρτζ ψάχνουν στην κρεβατοκάμαρα της μαμάς και του μπαμπά τους. Τζόρτζ, πρόσεξε μη ρίξεις τίποτα κάτω. Α! Δεν είναι αστείο. Η Πέπα ψάχνει κάτω από τα μαξιλάρια. Αλλά ούτε εκεί είναι τα γυαλιά του μπαμπά Γουρουνάκη. Ο Τζόρτζ ψάχνει μέσα στις παντόφλες του μπαμπά. Αλλά ούτε εκεί είναι τα γυαλιά. Έλα να ψάξουμε στο μπάνιο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ ψάχνουν στο μπάνιο. Τα γυαλιά δεν είναι στην μπανιέρα. Τα γυαλιά δεν είναι στη λεκάνη. Είναι πολύ δύσκολο. Και μέσα σε αυτό το μήλο υπάρχουν κι άλλοι σπόροι. Για να γίνουν κι άλλα δέντρα. Ακριβώς. Παππού, θέλω να φυτέψω ένα σπόρο. Θέλεις να φυτέψεις ένα σπόρο φραουλιάς? Ναι, αμέ. Από αυτόν τον σπόρο θα φυτρώσει μια υπέροχη φραουλιά. Πρώτα, σκάψε μια τρυπούλα. Μετά θα βάλω μέσα το σπόρο και θα το σκεπάσω με χώμα. Να σου το ποτίσω εγώ. Όχι, όχι. Θέλω να το ποτίσω εγώ. Ωραία. Τώρα θα περιμένουμε να μεγαλώσει. Η Πέπα και ο Τζόρτζ περιμένουν ο σπόρος να μεγαλώσει. Μα δεν κάνει τίποτα. Πρέπει να έχεις υπομονή, Πέπα. Θα πάρει πολύ καιρό για να μεγαλώσει. Πέπα, Τζόρτζ, είναι ώρα να πάμε σπίτι. Μα περιμένουμε να μεγαλώσει η φραουλιά μου. Ήθελα να φάω φράουλες με το τσάι. Μην ανησυχείς, Πέπα.
Την επόμενη φορά που θα έρθεις, ο σπόρος θα έχει γίνει μεγάλο φυτό. Και θα φάμε φράουλες. Ναι. Έλα, Πέπα. Γεια σου, παππού. Γεια σου, φραουλιά. Ο παππούς Γουρουνάκης φροντίζει τη φραουλιά της Πέπα. Μετά από πολλές μέρες, ο παππούς Γουρουνάκης βλέπει να έχει φυτρώσει ένα μικρό φυτό. Μέρα με τη μέρα, το φυτό μεγαλώνει όλο και πιο πολύ. Και μια μέρα, ο παππούς Γουρουνάκης βρίσκει κάτι πολύ ξεχωριστό. Φράουλες! Η Πέπα κρατάει το λάστιχο και η μαμά Γουρουνίτσα ανοίγει το νερό. Πού είναι το νερό? Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν τη φουσκωτή πισίνα τους. Παγωτά, παγωτά. Οι δεσποινοί σκουνέλη, θα φάμε παγωτό. Παγωτά. Τις πολύ ζεστές μέρες, η δεσποινή σκουνέλη πουλάει παγωτά. Μαμά, μπαμπά, μπορείτε να μας φέρετε παγωτό, σας παρακαλώ? Εντάξει, θα σας πάρουμε. Κάνει πολύ ζέστη σήμερα. Ζήτω! Πάρτε μου και εμένα ένα, ε! Σε όλους αρέσει το παγωτό. Γεια σας, μαμά Γουρουνίτσα, Πέπα και Τζόρτζ. Γεια σου, δεσποινή σκουνέλη. Τι παγωτά να σας βάλω? Μπορώ να έχω ένα χωνάκι δεσποινή σκουνέλη? Φυσικά και μπορείς, Πέπα. Ευχαριστώ. Και ένα για μένα και ένα για τον μπαμπά, παρακαλώ. Και ο νεαρός κύριο Τζόρτζ, τι θέλει? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρο. Χαζούλη Τζόρτζ, λέει συνέχεια δεινόσαυρος για τα πάντα. Λοιπόν, τυχαίνει να έχω για σένα ένα ξυλάκι σε σχήμα δεινόσαυρου. Έλα. Δεινόσαυρος. Τζόρτζ, πρέπει να φας το ξυλάκι σου προτού λιώσει. Δεινόσαυρος. Του Τζόρτζ του αρέσει τόσο πολύ το ξυλάκι δεινόσαυρος που δεν θέλει να το φάει. Ευχαριστώ, δεσποινή σκουνέλη. Καλά να περάσετε. Τζόρτζ, αλήθεια πρέπει να φας το ξυλάκι σου προτού λιώσει και πέσει στο χώμα. Πόπο, το ξυλάκι δεινόσαυρος του Τζόρτζ έλειωσε και έπεσε στο χώμα. Δεν πειράζει, Τζόρτζ. Θα μοιραστείτε με τον μπαμπά το παγωτό του. Δεν θα τον πειράξει. Πέπα, Τζόρτζ, ελάτε να φορέσετε τα σωσίδια σας τώρα. Όταν η Πέπα και ο Τζόρτζ είναι στο καραβάκι του παππού Γουρουνάκη, πρέπει να φοράνε σωσίδιο. Σε αυτό το καράβι, εγώ είμαι ο καπετάνιος. Μάλιστα, καπετάνιε. Μάλιστα, καπετάνιε. Όποτε ο καπετάνιος παππούς λέει σε όλους να κάνουν κάτι, πρέπει να το κάνουν. Εκτός αν είναι κάτι σαχλό. Ο καπετάνιος παππούς δεν λέει ποτέ σαχλά πράγματα. Και βέβαια όχι, καπετάνιε παππού. Τζόρτζ, έπαρση σημαίας. Πέπα, χτύπα το καμπανάκι. Μάλιστα, καπετάνιε. Γιαγιά Γουρουνίτσα, εσύ στο πηδάλιο. Μάλιστα, καπετάνιε. Πρόσουλα ταχώς. Πρόσουλα ταχώς. Νομίζω ότι πρέπει να κόψεις ταχύτητα, παππού Γουρουνάκη. Καλή ιδέα, γιαγιά Γουρουνίτσα. Δεν θέλω να κάψω όλο το πετρέλαιό μου. Παππού, μου άρεσε που πηγαίναμε γρήγορα. Μην ανησυχείς, Πέπα. Θα το ξανακάνουμε σε λίγο. Κοίτα, να ένα άλλο καραβάκι. Να ο παππούς Σκυλάκης. Έβγαλε τον Τάνι Σκυλάκη βόλτα στο ποτάμι. Γεια και χαρά, παππού Σκυλάκη. Γεια και χαρά, παππού Γουρουνάκη. Γεια σου, Τάνι. Γεια σου, Πέπα. Ο παππούς Σκυλάκης είναι ο καλύτερος φίλος του παππού Γουρουνάκη. Μένω έκπληκτος που πλέει ακόμα το σκάφο σου, παππού Σκυλάκη. Πρέπει να είναι και αυτό γέρικο σαν εσένα. Αυτό το γέρικο σκερί πάει πιο γρήγορα το σκουριασμένο κουβά σου, παππού Γουρουνάκη. Εντάξει, γερό σκυλοπνίχτη, σε πάω και κόντρα. Ετοιμάσου να χάσεις, γερό νερόβραστε. Τις βλέπω! Εδώ είναι η ντομάτα της μαμά.
Μπράβο σου, Πέπα. Μία, δύο, τρεις, τέσσερις. Τώρα βάλτε στο καρότσι. Βρήκα τις ντομάτες. Μπράβο σου, Πέπα. Ντομάτες. Σβήνουμε ένα πράγμα από τη λίστα. Τι έχει μετά η λίστα? Σπαγκέτι! Πουγκέτι! Ακριβώς, Τζόρτζ. Μόνο που λέγονται σπαγκέτι. Πουγκέτι! Τα σπαγκέτι είναι το αγαπημένο φαγητό της Πέπα και του Τζόρτζ. Άραγε, πού είναι τα σπαγκέτι? Τα βλέπω! Από εδώ! Σπαγκέτι! Κοίτα, μαμά, να τα σπαγκέτι! Μπράβο σου, Πέπα. Ας βάλουμε τα σπαγκέτι στο καρότσι. Ναι, μαμά! Πουγκέτι! Τζόρτζ, τα λένε σπαγκέτι. Πουγκέτι! Τι έχει μετά η λίστα, Πέπα? Τσιπς! Τα τσιπς δεν είναι στη λίστα. Έχουμε ένα σωρό τσιπς στο σπίτι, Πέπα. Για μάντεψε πάλι. Αχ, δεν μπορώ να θυμηθώ. Μήπως θυμάσαι εσύ, Τζόρτζ? Δινόσαυρος! Δινόσαυρος! Τζόρτζ, δεν πουλάνε δινόσαυρους στο σούπερ μάρκετ. Όχι, Τζόρτζ. Το επόμενο πράγμα στη λίστα είναι τα κρεμμύδια. Κρεμμύδια! Τώρα το θυμήθηκα. Να, εδώ είναι. Μπράβο σου. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Κρεμμύδια! Πολύ ωραία. Πήραμε σχεδόν όλα όσα χρειαζόμασταν. Υπάρχει κάτι τελευταίο στη λίστα. Γεια σου, Σούζη. Ναι. Γεια σου, Πέπα. Η Σούζη προβατίνα ήρθε να παίξει με την Πέπα. Ναι. Η Πέπα αγαπάει τη Σούζη. Η Σούζη αγαπάει την Πέπα. Είναι οι καλύτερες φίλες. Πέπα, γιατί δεν πάτε με τη Σούζη να παίξετε στο δωμάτιό σου? Ναι, μαμά. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει κι αυτός. Στην Πέπα και τη Σούζη αρέσει πολύ να παίζουν στο δωμάτιο της Πέπα. Και του Τζόρτζ του αρέσει. Όχι, Τζόρτζ. Αυτό το παιχνίδι είναι για μεγάλα κορίτσια. Άντε να παίξεις με τα δικά σου παιχνίδια. Η Πέπα και η Σούζη θέλουν να παίξουν μόνες τους. Είμαι μία μικρούλα νεράιδα πριγκίπισσα. Θα κουνήσω το μαγικό μου ραβδί και θα σε κάνω βάτραχο. Του Τζόρτζ δεν του αρέσει να παίζει μόνος του. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει κι αυτός. Όχι, Τζόρτζ. Παίζω με τη Σούζη τώρα. Εσύ να πας να παίξεις αλλού. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει με την Πέπα. Νιώθει λιγάκι μόνος. Τζόρτζ, χρειάζομαι βοήθεια. Φτιάχνω μπισκότα με κομμάτια σοκολάτας. Κάποιος πρέπει να γλύψει καλά τον μπολ. Του Τζόρτζ του αρέσει να βοηθάει τη μαμά να φτιάχνει μπισκότα. Αλλά πιο πολύ του αρέσει να παίζει με την Πέπα. Θέλω να γίνω νοσοκόμα. Αυτά τα σπαγκέτι είναι υπέροχα. Τα καλύτερα που έχω φάει ποτέ. Πώς φαίνεται ότι εσείς οι δύο είσαστε αδέρφια? Ίδιοι και απαράλλαστοι. Τι θέλεις να πεις? Είμαστε εντελώς διαφορετικοί. Η Πέπα, Τζόρτζ και εγώ θα παίξουμε κούκλο θέατρο. Φανταστικό. Θα έρθουμε όταν είστε έτοιμοι. Κούκλο θέατρο. Πολύ πλάκα θα έχει. Προλαβαίνω να φάω λίγα σπαγκέτια ακόμη. Μπορώ να έχω κι εγώ λίγα ακόμα. Το κούκλο θέατρο θα αρχίσει σε λίγο. Γεια σας. Το όνομά μου είναι Χλόη. Και εγώ είμαι η Πέπα. Α, ένας δεινόσαυρος! Ένας τρομερός δεινόσαυρος!
δεινόσαυρος. Ας το καλό, πολύ ωραία ήταν. Μπράβο. Είμαι ο θείος Γουρουνάκης. Γεια σου, θείε Γουρουνάκη. Γεια σου, Πέπα. Είναι ολόιδια εσύ. Νομίζω ότι έκαναν την κοιλιά μου λίγο μεγαλύτερη. Το ευχαριστήθηκα το φαγάκι μου. Τι Γουρουνάκη, θα σε πάρει ο ύπνος και θα ροχαλίζεις όπως κάνεις πάντα. Τι θέλεις να πεις? Ο μπαμπάς λέει ότι πάντα σε παίρνει ύπνος και ότι ροχαλίζει δυνατά. Κάπως έτσι. Ο μπαμπάς σου έχει δίκιο. Όντως ροχαλίζω έτσι. Μπαμπά Γουρουνάκη, δεν πρέπει να μιλάς έτσι για το θείο Γουρουνάκη. Δεν νομίζω ότι ο μπαμπάς ή ο θείος Γουρουνάκης μπορούν να σε ακούσουν. Ο μπαμπάς και ο θείος Γουρουνάκης αποκοιμήθηκαν. Πώς φαίνεται ότι είναι αδέλφια. Τι έγινε? Άρχισε κιόλας το κουκλοθέατρο. Μάλλον πρέπει να κάνω λίγη γυμναστική. Ναι, μπαμπά. Ωραία, θα αρχίσω αύριο. Μπαμπά Γουρουνάκη, πρέπει να αρχίσεις γυμναστική τώρα. Μην ανησυχείς, μπαμπά. Θα σε βοηθήσω εγώ. Όχου, εντάξει. Πέπα, θέλω να αναλάβεις εσύ να με γυμνάσεις. Τι πρέπει να κάνω πρώτα? Πρώτα πρέπει να κάνεις μερικά push-ups. Εύκολο. Ένα. Δύο. Ωραία. Πολύ καλά, μπαμπά. Τώρα θέλω να κάνεις 100 push-ups. 100! Ναι. Παιδιά, ελάτε. Πάμε να μαγειρέψουμε. Έρχομαι κι εγώ μαζί. Όχι, μπαμπά. Είπαμε εσύ έχεις να κάνεις 100 push-ups. Ένα. Δύο. Η μαμά Γουρουνίτσα, η Πέπα και ο Τζόρτζ είναι στην κουζίνα και μαγειρεύουν. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης συνεχίζει να κάνει τα push-ups του. Ο μπαμπάς τα πάει πολύ καλά. 9. 10. Ναι. 11. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα το παρακάνει. 12. Πάω να δω. 13. 14. 15. 16. 17. Μπαμπά Γουρουνάκη, κάνεις αβολιές. Θα έπρεπε να κάνεις push-ups. Είδα κάτι ενδιαφέρον στην τηλεόραση. Άτακτε, μπαμπά. Μπορεί ο μπαμπάς να έχει καλύτερα αποτελέσματα με το παλιό μου ποδήλατο. Αχα, πολύ πλάκα θα έχει. Θα κάνω ποδήλατο και θα βλέπω και τηλεόραση ταυτοχρόνως. Μα είναι αδύνατον. Αυτό το πράγμα κάνει πολύ φασαρία. Δεν ακούω τι λέει τηλεόραση. Πρέπει να κάνεις γυμναστική όμως. Το βρήκα. Πάρε το ποδήλατό μου, μπαμπά. Ναι, και έτσι θα πάρεις και καθαρό αέρα. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης θα ανέβει στο ποδηλατάκι της Πέπα. Μπαμπά, αυτά είναι τα πετάλια. Αυτά είναι τα φρένα. Και αυτό είναι το κουδούνι. Ναι, ναι, ευχαριστώ, Πέπα, το ξέρω. Για χαρά! Όχι, Πέπα, δεν πρέπει να αγγίζεις τον υπολογιστή. Τζόρτζ, ούτε και εσύ κάνει να αγγίζεις τον υπολογιστή. Ναι, Τζόρτζ, ποτέ μην κάνεις αυτό. Πέπα, σταμάτα! Συγγνώμη, μαμά. Απλώς έδειχνα στον Τζόρτζ τι να μην κάνει. Πόπο, ο υπολογιστής κανονικά δεν το κάνει αυτό. Μπαμπά Γουρουνάκη! Μπαμπά Γουρουνάκη! Τι είναι, μαμά Γουρουνίτσα? Μπαμπά Γουρουνάκη, μπορείς να φτιάξεις τον υπολογιστή? Θα τελειώσω το φαγητό όσο εσύ φτιάχνεις τον υπολογιστή. Εντάξει, μαμά Γουρουνίτσα, αλλά δεν είμαι πολύ καλός σε αυτά τα πράγματα. Ευχαριστώ, μπαμπά Γουρουνάκη. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης θα φτιάξει τον υπολογιστή. Μήπως να τον κλείσω και να τον ξανανοίξω. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης έφτιαξε τον υπολογιστή. Ζήτω, ο μπαμπάς! Ναι, είμαι ειδικός εγώ σε αυτά τα πράγματα. Μπαμπά, μπορούμε να παίξουμε στον υπολογιστή χαρούμενη κυρία Κότα? Καλύτερα να ρωτήσετε τη μαμά σας. Η μαμά είπε ότι θα παίζαμε αργότερα. Εντάξει τότε, παιδιά.
αλλά δεν ξέρω που είναι το CD. Η Πέπα πρέπει να βρει που κρύβεται ο Τζόρτζ. Τα φιλάς. Η Πέπα βρήκε τον Τζόρτζ. Τζόρτζ, παρά ήταν εύκολο να σε βρω. Τώρα είναι η σειρά της Πέπα να κρυφτεί. Ένα, τρία. Θα βοηθήσω τον Τζόρτζ να μετρήσει. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννιά, δέκα. Εντάξει, Τζόρτζ, άνοιξε τα μάτια σου. Ο Τζόρτζ πρέπει να βρει που κρύβεται η Πέπα. Η Πέπα δεν κρύβεται κάτω από το τραπέζι. Τζόρτζ, σκέφτηκες να ψάξεις επάνω? Η Πέπα δεν είναι κάτω από το κρεβάτι. Α, τι ήταν αυτός ο παράξενος θόρυβος? Η Πέπα δεν είναι πίσω από την κουρτίνα. Νάτος πάλι αυτός ο παράξενος θόρυβος. Τι να είναι άραγε? Ο Τζόρτζ βρήκε που κρυβόταν η Πέπα. Ο Τζόρτζ με βρήκε. Τώρα είναι η σειρά του μπαμπά να κρυφτεί. Ω, νομίζω ότι πρέπει να δώσεις τον Τζόρτζ μια ευκαιρία. Τζόρτζ, εγώ δεν θα κοιμηθώ. Να μείνουμε και δυο ξύπνοι όλη νύχτα να δούμε την εράδα των δοντιών. Πολύ αργή αυτή η νεράιδα τελικά. Η νεράιδα των δοντιών κάνει πολύ ώρα να έρθει στο σπίτι. Πού είναι η νεράιδα των δοντιών? Τι είναι αυτός ο θόρυβος? Είναι η νεράιδα των δοντιών? Τζόρτζ, ακούς τίποτα? Όχου, Τζόρτζ. Α, ο θόρυβος ήταν ο Τζόρτζ. Ήταν τόσο κουρασμένος που αποκοιμήθηκε. Δυστυχώς ο Τζόρτζ δεν μπορεί να μείνει ξύπνιος. Εγώ όμως μπορώ. Εγώ θα μείνω ξύπνια και θα δω την ερεδούλα. Εγώ δεν πρόκειται να κοιμηθώ. Η νεράιδα των δοντιών ήρθε. Αλλά η Πέπα αποκοιμήθηκε. Γεια σου, Πέπα. Θες να ανταλλάξεις με αυτό το κέρμα το δόντι σου? Τι ωραίο καθαρό δόντι. Ευχαριστώ, Πέπα. Καληνύχτα. Πέπα, Τζόρτζ, ξυπνήστε. Είναι πρωί. Τι? Δεν με πήρε ο ύπνος. Ήρθε τελικά η νεράιδα. Όχι. Ας ρίξουμε μια ματιά κάτω από το μαξιλάρι. Α, κοίτα, Πέπα. Η νεράιδα των δοντιών ήρθε και σου άφησε ένα κέρμα. Ζήτω! Σε πήρε ο ύπνος ή είναι η ιδέα μου? Μπορεί να με πήρε ο ύπνος λιγουλάκι. Την επόμενη φορά θα μείνω ξύπνια και θα δω την νεράιδα των δοντιών. Μπαμπά, είσαι σίγουρος ότι ο Τζόρτζ είναι αρκετά μεγάλος? Μια χαρά θα τα πάει. Εντάξει, μπορεί να έρθει. Γεια σας. Ha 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 ha!
Η Μαντάμ Γαζέλα προσέχει τα παιδιά στο παιδικό εργαστήριο. Γεια σας. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός, ο Τζόρτζ. Γεια σου, Τζόρτζ. Ναι. Μακάρι να είχα ένα μικρό αδερφό σαν τον Τζόρτζ. Αλήθεια? Γεια σου, είμαι ο Ντάνι Σκυλάκης. Δεινόσαυρος είναι αυτός? Είναι ψεύτικος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Α, με τρόμαξες, καλέ. Είναι υπέροχος. Ο Τζόρτζ είναι αδελφός μου. Είναι υπέροχος. Η Πέπα είναι υπερήφανη για το μικρό της αδερφό τον Τζόρτζ. Να δείξουμε στον Τζόρτζ πώς κάνουμε ζωγραφιές. Ο Τζόρτζ δεν είναι πολύ καλός στη ζωγραφική. Ίσως μπορείς να τον βοηθήσεις εσύ. Ναι, είμαι πολύ καλή στη ζωγραφική. Θα του δείξω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Τζόρτζ, σήμερα θα σου μάθω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Πρώτα, κάνεις ένα μεγάλο κύκλο. Όχι, Τζόρτζ, έβαλες λάθος χρώμα. Τώρα πρέπει να ζωγραφίσεις τα πέταλά του. Τζόρτζ! Τι στην ευχή γίνεται εκεί πάνω? Γιατί τόση φασαρία? Και τι είναι αυτά τα χάλια στο πάτωμα? Μπορεί να σκοντάψει κάποιος και να χτυπήσει. Κάποιος πράγματι σκόνταψε και χτύπησε. Πω πω, καημένε μπαμπαγουρουνάκι. Ελάτε παιδιά, ελάτε να τακτοποιήσουμε. Μα, παίζουμε κούκλες και δεινόσαυρους. Θα συνεχίσετε το παιχνίδι σας αφού συγγυρίσετε. Αφού όλα τα πράγματα είναι του Τζόρτζ. Α, ώστε έτσι. Άρα αυτό είναι ένα από τα υπέροχα φουστάνια του Τζόρτζ. Όχι. Μπορεί να είναι και δικά μου. Εντάξει, εγώ θα βοηθήσω τον Τζόρτζ και η μαμά Γουρουνίτσα θα βοηθήσει την Πέπα. Να κάνουμε αγώνες. Κορίτσια εναντίον αγοριών. Ωραία ιδέα. Για να δούμε ποιος θα τελειώσει πρώτος. Θες είσαι έτοιμη, πυρ! Κερδίζουμε. Όχι, χάνετε. Εκεί. Τι είναι αυτό? Αρκουδάκι! Έφαγα το κόσμο να σε βρω! Γρήγορα, Πέπα. Βάλε το αρκουδάκι στο καλάθι με τα παιχνίδια. Εκεί. Τώρα τα βιβλία. Υπέροχα. Μπα, τι έχουμε εδώ? Δεινόσαυρος. Πολύ σωστά, ένα βιβλίο για δεινόσαυρους. Αυτό είναι το μαγικό βιβλίο του Τζόρτζ για τους δεινόσαυρους. Αυτός, Τζόρτζ, είναι ένας τυρανόσαυρος Ρεξ. Τυρανόσαυρος Ρεξ. Πολύ σωστά. Αυτός είναι ένας βροντόσαυρος. Βροντόσαυρος. Ναι. Και αυτός είναι ένας τρικεράτοψ. Τρικεράτοψ. Μπράβο σου, Τζόρτζ. Η Σούζη Προβατίνα, ο Ντάνι Σκυλάκης και η Ρεβέκα Κουνέλη κάνουν τσουλήθρα. Η Πέπα κάνει κούνια. Μαμά, μαμά, σπρώξε με, έλα! Είσαι έτοιμη? Ναι, θέλω να πάω πάρα πολύ ψηλά. Πιο ψηλά, μαμά. Ο Τζόρτζ θέλει και αυτός να κάνει κούνια. Είναι η σειρά σου, Τζόρτζ. Κρατήσου καλά. Θέλω εγώ να σπρώξω τον Τζόρτζ. Σπρώξε τον Τζόρτζ απαλά, Πέπα. Ναι, μαμά. Κρατήσου καλά, Τζόρτζ. Πόπο, η Πέπα παραέσπρωξε δυνατά τον Τζόρτζ. Του Τζόρτζ δεν του αρέσει να πηγαίνει ψηλά. Πέπα, ξέρεις ότι ο Τζόρτζ φοβάται το ύψος. Συγγνώμη, Τζόρτζ. Έλα, πάμε να παίξουμε στο μονάζιγο.
Γεια σου, Σούζη. Γεια σου, Ντάνι. Γεια σου, Πέπα. Το κάνετε εντελώς λάθος. Θα σας δείξω εγώ πώς να το κάνετε σωστά. Κάντε άκρη. Θέσεις, έτοιμοι, πάμε! Κοιτάξτε με, πετάω σαν πουλί. Ωχ, δεν μπορώ να βγω. Η Πέπα σφήνωσε μέσα στο λάστιχο. Δεν είναι αστείο. Εδώ που τα λέμε είναι λιγάκι. Πρέπει να σε τραβήξουμε έξω. Οι φίλοι της Πέπα τη βοηθούν να βγει από το λάστιχο. Μάλλον η Πέπα δεν πρέπει να πειράζει τον Τζόρτζ τόσο πολύ. Πέπα, πάλι πειράζεις τον Τζόρτζ. Όχι ακριβώς, μαμά. Του έδειχνα να πιάνει την μπάλα. Αλήθεια. Ξέρω ένα παιχνίδι για να μάθει ο Τζόρτζ να πιάνει την μπάλα. Είναι αστείο. Λέγεται κορόιδο. Πέπα, πάρε την μπάλα και στάσου από εδώ. Και εσύ, Τζόρτζ, στάσου από εκεί. Ωραία. Πρέπει να πετάξετε την μπάλα ο ένας τον άλλον και εγώ θα προσπαθήσω να την πιάσω. Δηλαδή, εγώ θα είμαι το κορόιδο. Η μαμά θα είναι το κορόιδο. Πιάσε, Τζόρτζ. Ωχ, μου ξέφυγε. Ο Τζόρτζ έπιασε την μπάλα. Ζήτω! Μπράβο, Τζόρτζ. Τώρα πέτα την μπάλα στην Πέπα. Οπ, ξανακάντω. Ξανακάντω. Ο Τζόρτζ δεν μπορεί να πετάξει την μπάλα πάνω από τη μαμά γουρουνίτσα. Έλα, Τζόρτζ, πέτα μου την μπάλα. Χαζούλη, Τζόρτζ. Κι εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Η Πέπα θέλει να μιμηθεί τον Τζόρτζ, αλλά παρά είναι μεγάλη και κόλλησε. Έχω την μπάλα. Πέπα, είναι η σειρά σου να κάνεις το κορόιδο. Τζόρτζ, πιάσε. Ζήτω! Ζήτω! Την έπιασα! Τζόρτζ, εσύ θα είσαι το κορόιδο! Τζόρτζ, πιάσε! Πιάσε την μπάλα, Τζόρτζ! Πιάσε, Τζόρτζ! Τζόρτζ, πιάσε! Ορίστε. Είσαι πολύ κομψός με τα βρατσάκια σου, Τζόρτζ. Η σειρά μου, η σειρά μου. Ωραία. Τώρα μπορούμε να παίξουμε στο νερό. Ζήτω! Είναι κρύο το νερό. Είναι υπέροχο και ζεστό. Με σταματήστε! Εσύ άρχισες, μπαμπά γουρουνάκι. Αρκετά με τα πλατσουρίσματα. Μπαμπά, ξέρεις, λατρεύω την παραλία. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν την παραλία. Όλοι λατρεύουν την παραλία. Πέπα, Τζόρτζ, θα παίξετε με τα κουβαδάκια και τα φτιάρια σας. Ναι, θέλουμε, μαμά. Μπαμπά, μπαμπά, μπορούμε να συσκεπάσουμε με άμμο. Δηλαδή... Έλα, μπαμπά. Εντάξει. Γιουπί! Η Πέπα και ο Τζόρτζ σκεπάζουν τον μπαμπά με την άμμο. Φτάνει, φτάνει! Ωραία. Τώρα δεν μπορείς να το σκάσεις. Με καίει ο ήλιος στο κεφάλι μου. Φοράτε το καπέλο μου. Λοιπόν, αν πεις παρακαλώ. Παρακαλώ, θέλω το καπέλο μου. Στο φέρνω με, μπαμπά. Πολύ ωραία.
Τώρα λίγο να πάρω ένα ύπνακο. Η αράχνη αρέσει στον Τζόρτζ. Ο Τζόρτζ αρέσει στην αράχνη. Η Πέπα λατρεύει να κάνει ότι πίνει τσάι. Πού πήγαν τα σοκολατένια μπισκότα, μπαμπά? Είχαμε ένα σωρό χθες. Συγγνώμη, μαμά. Πρέπει να τα έφαγα όλα χθες. Χω, χω, χω. Άτακτε, μπαμπά. Ο Τζόρτζ βάζει την αράχνη στο κρεβάτι. Νάνι, νάνι. Τζόρτζ, τι κάνεις επιτέλους? Πρέπει να με βοηθήσεις να ετοιμάσουμε το τσάι. Βοήθεια, βοήθεια! Μπαμπά, βρήκα μια αράχνη στο δωμάτιό μου. Μη φοβάσαι, Πέπα. Σε παρακαλώ, μπαμπά, διώξ' τη. Μα γιατί τέτοιος πανικός? Γεια σου, Τζόρτζ. Μήπως είδες την αράχνη? Είναι πολύ τρομακτική. Πάρ' την από εδώ. Δεν υπάρχει λόγος να φοβάσαι, Πέπα. Οι αράχνες είναι πολύ πολύ μικρές και δεν μπορούν να σε βλάψουν. Αλλά μη φοβάσαι. Ο μπαμπάς θα τη βγάλει από το δωμάτιό σου. Ω, μεγαλούτσικη είναι. Θα φωνάξω τη μαμά Γουρουνίτσα. Μαμά Γουρουνίτσα! Γεια, κυρία καλά μου πόδαρη. Η Πέπα αρχίζει κάπως να ξεθαρεύει. Της αρέσει το κουκλόσπιτό μου. Γεια σας, παιδιά. Άκουσα ότι βρήκατε μία μικρή αράχνη. Θα τη βγάλω από το δωμάτιο για να μπορέσετε να παίξετε. Μαμά, τη λένε κυρία Καλαμοπόδαρη. Α, μεγαλούτσικη κυρία Καλαμοπόδαρη, ε! Η αράχνη αρέσει στην Πέπα και στον Τζόρτζ. Νάνι, νάνι. Ο Τζόρτζ βάζει την αράχνη στο κρεβάτι. Όχι, Τζόρτζ. Θέλει λίγο τσάι. Δεν θέλει να πάει στο κρεβάτι. Πεινάς, κυρία Καλαμοπόδαρη. Ωραία. Τώρα σου πέρασε ο ολόξυγκας. Η θεραπεία της Πέπα δεν φαίνεται να έχει αποτέλεσμα. Τζόρτζ, δεν το έκανε σωστά. Ξέρω έναν άλλον τρόπο για να σου περάσει ο ολόξυγκας. Πρώτα, πήδα πάνω κάτω 3 φορές το ένα πόδι. Τώρα, κούνα τα χέρια σου πάνω κάτω και βγάλε έξω τη γλώσσα σου. Και τώρα, κλείσε τα μάτια σου και κάνε πολύ γρήγορα 3 στροφές. Ούτε η νέα θεραπεία της Πέπα έχει αποτέλεσμα. Ο ολόξυγκας του Τζόρτζ συνεχίζεται. Το βρήκα! Το άρρωστο γουρουνάκι για να γιατρευτεί πρέπει να πάθει σοκ. Τζόρτζ, πρέπει να σε τρομάξω. Αλλά να θυμάσαι ότι το κάνουμε σαν παιχνίδι για να σταματήσει ο ολόξυγκας. Να θυμάσαι, θα σε τρομάξω στα ψέματα. Πέπα, δεν πρέπει να κάνεις τέτοια αστεία στον Τζόρτζ. Είναι πολύ μικρός. Συγγνώμη, μαμά. Προσπαθούσα να του κόψω το ολόξυγκα. Ο ολόξυγκας του Τζόρτζ σταμάτησε. Να, ο παπάς γουρουνάκης με 2 ποτήρια χυμό. Τζόρτζ, αν το πιεις πολύ γρήγορα, θα σε ξαναπιάσει ολόξυγκας. Εγώ δεν είμαι μικρή σε τον Τζόρτζ. Μπορώ να πίνω χυμό όσο γρήγορα θέλω. Για μωρά είναι και το δικό σου, Πέπα. Έχεις ακόμα βοηθητικές. Εγώ κάνω ποδήλατο χωρίς τις βοηθητικές μου. Ναι. Κι εγώ. Κι εγώ. Ελάτε να ξανανεύουμε στο λόφο. Θα έρθεις, Πέπα! Όχι, προτιμώ να μείνω εδώ. Ναι! Θα λέμε σε λίγο! Γεια!
Η Πέπα εύχεται να μην είχε βοηθητικές ρόδες στο ποδήλατό της. Μπαμπά, δεν θέλω να έχω πια βοηθητικές ρόδες. Μπορείς να κάνεις ποδήλατο χωρίς αυτές. Ναι. Εντάξει, Πέπα. Τότε να τις βγάλουμε. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης βγάζει τις βοηθητικές από το ποδήλατο της Πέπα. Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να κάνεις ποδήλατο χωρίς βοηθητικές? Ναι. Δεν το έχεις ξανακάνει ποτέ? Μπορώ και παραμπορώ. Μπορώ, σας λέω. Δεν είναι αστείο. Δεν είναι εύκολο να κάνεις ποδήλατο χωρίς βοηθητικές. Μήπως θέλεις βοήθεια, Πέπα? Ναι, σε παρακαλώ, μπαμπά. Εντάξει. Έτοιμη, σταθερά, φύγε! Μη μ' αφήσεις, μπαμπά. Μη φοβάσαι, σε κρατάω. Τα πας πολύ καλά, Πέπα. Περίμενε, μπαμπά. Κάνε πετάλι! Η Πέπα κάνει ποδήλατο μόνη της, χωρίς βοηθητικές. Μπαμπά, με άφησες! Κάνεις ποδήλατο μόνη σου εδώ και πολλή ώρα. Α, ναι. Είσαι πολύ καλή ποδηλάτης. Α, ναι. Αχ, τα κατάφερα. Κοιτάξτε με, κοιτάξτε με. Μπορώ και κάνω ποδήλατο μόνη μου. Τάνι, Σούζη, Ρεβέκα, κοιτάξτε. Δεν χρειάζομαι πια τις βοηθητικές μου. Κοιτάξτε με. Ζήτω. Η μαμά και η Πέπα είναι στο κατάστημα παπουτσιών της Δεσποινίδας Κουνέλλας. Γεια, Δεσποινής Κουνέλλα. Γεια, μαμά Γουρουνίτσα. Θα θέλαμε να αγοράσουμε καινούργια παπούτσια για την Πέπα μας. Κόκκινα όμως. Αυσίγουρα θα σου βρούμε υπέροχα παπούτσια, Πέπα. Κόκκινα. Δεσποινής. Φυσικά. Κόκκινα. Wow. Έχω κόκκινα παπούτσια. Ο Τζόρτζ και ο μπαμπάς Γουρουνάκης παίζουν δάμα. Ω, μπράβο σου, Τζόρτζ. Μπαμπά, μπαμπά. Κοίτα τα καινούργια μου παπούτσια. Είναι κόκκινα. Σοβαρά. Ναι, είναι κόκκινα. Μαμά, σ' αρέσουν τα καινούργια μου παπούτσια? Ναι, Πέπα. Σε κάνουν να δείχνεις πολύ κομψή. Τζόρτζ, σ' αρέσουν τα καινούργια μου παπούτσια? Σε όλους αρέσουν τα καινούργια παπούτσια της Πέπα. Μ' αρέσουν τόσο πολύ τα καινούργια μου παπούτσια που δεν θέλω να τα βγάλω ποτέ. Είναι η ώρα του μπάνιου. Η Πέπα θέλει να φοράει τα παπούτσια της ακόμη και μέσα στην μπανιά. Η Πέπα έβαλε τις πιτζάμες της. Συνεχίζει να φοράει τα καινούργια παπούτσια της. Η Πέπα θέλει να φοράει τα καινούργια παπούτσια της ακόμα και στο κρεβάτι. Πέπα, είσαι σίγουρη ότι δεν θες να βγάλεις τα παπούτσια σου? Δεν θέλω να βγάλω ποτέ τα καινούργια μου παπούτσια, μαμά. Πολύ καλά. Καληνύχτα, Πέπα και Τζόρτζ. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, μπαμπά. Καληνύχτα, γουρουνάκια μου. Έβρεχε όλη τη νύχτα και τώρα ο κήπος είναι πολύ υγρός. Η μαμά Γουρουνίτσα φοράει τις μπότες της. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης φοράει τις μπότες του. Ο Τζόρτζ φοράει τις μπότες του. Η Πέπα φοράει πάντα τα καινούργια παπούτσια της.